Κατά την επιστροφή του βασιλικού ζεύγους εις τας Αθήνας, χιλιάδες λαού είχαν κατακλείσει τους πέριξ του σταθμού Λαρίσσης χώρους, όπως επιθυμήσουν τους βασιλείς μετά την περιοδίαν των. Ο Πρωθυπουργός κ. Σοφούλης, επικεφαλής του Υπουργικού Συμβουλίου και λοιπόν επισήμων, υποδέχεται τας αυτών μεγαλειότητας. Ακολούθως το βασιλικόν ζεύγος, επιβαίνων αυτοκινήτου, διευθύνεται δια των οδών της πρωτευούσης προς τα ανάκτορο, γενόμενων αντικείμενων ανυποκρίτων ενθουσιωδών εκδηλώσεων.